Ρωμάριο Ντε Σόουζα Φαρία ή απλά Ρωμάριο, ένας εκ των κορυφαίων επιθετικών όλων των εποχών παγκοσμίως, γνωστός για την επιδεξιότητά του και για την ευκολία με την οποία στέλνει την μπάλα να αναπαυθεί στα αντίπαλα δίχτυα, αλλά και για τον εκρηκτικό του χαρακτήρα. Στα στόματα εκατομμυρίων φιλάθλων το όνομά του έχει γίνει τραγούδι, ενώ δεν είναι λίγοι αυτοί που τον έχουν χαρακτηρίσει με ακατανόμαστες φράσεις, αφού ο ίδιος τους δίνει αρκετά συχνά αφορμές και αιτίες. Το αναμφισβήτητο ποδοσφαιρικό του ταλέντο, σύμφωνα με τους ειδικούς ασπρόμαυρης μπάλας, είναι αντιστρόφως ανάλογο του χαρακτήρα του, καθώς δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που ο ίδιος έχει εκφραστεί με τον χειρότερο τρόπο εναντίον άλλων μεγάλων αστεριών του ποδοσφαίρου. Ο δεύτερος σκόρερ όλων των εποχών με τα χρώματα της Εθνικής Βραζιλίας πίσω από τον θρυλικό Πελέ, έχοντας πετύχει ούτε λίγο ούτε πολύ 94 γκολ σε 114 αναμετρήσεις με την θρυλική φανέλα της Σελεσάου, ξεκίνησε την πορεία του στον μαγικό χώρο του ποδοσφαίρου το 1979. Γεννημένος σε μια φτωχογειτονιά του Ρίο γνωστή ως Ζακαριζίνιο και με το άσθημα να τον ταλαιπωρεί μέχρι την εφηβεία, κατάλαβε από νωρίς ότι ο προορισμός του ήταν το ποδόσφαιρο. Σε ηλικία 13 χρονών τον ανακάλυψε η Βάσκο ντα Γκάμα, όμως το ύψος και ο σωματότυπός του δεν ήταν ο κατάλληλος σύμφωνα με τα λαγωνικά της βραζιλιάνικης ομάδας, που όταν τον είδαν απογοητεύτηκαν. Και τι με αυτό, ο νεαρός Ρωμάριο δεν το έβαλε κάτω, αποφασίζοντας το 79 να παίξει με την Ολαρία. Αυτό ήταν. Το νερό είχε μπει στο αυλάκι. Ο Ρο πέτυχε με την συγκεκριμένη ομάδα 7 γκολ, αναγκάζοντας την Βάσκο να τον εντάξει στη συνέχεια στο δυναμικό της, αναγνωρίζοντας το λάθος που είχε κάνει. Αγωνίστηκε για 4 χρόνια στην πρώτη ομάδα μέχρι το 88, πετυχαίνοντας 80 γκολ και γνωρίζοντας την αποθέωση από εχθρούς και φίλους, κατακτώντας παράλληλα 2 πρωταθλήματα στην περιοχή του Ρίο. Το 1988 πήρε μεταγραφή στην Ευρώπη και στην PSV Eindhoven, στην οποία έμεινε 5 ολόκληρα χρόνια μέχρι το 93. Με την φανέλα του Ολλανδικού Συλλόγου καθιερώθηκε ως ένας εκ των κορυφαίων striker, σημειώνοντας 98 γκολ και οδηγώντας την PSV στην κατάκτηση 3 πρωταθλημάτων Ολλανδίας και 2 κυπέλων, στην καλύτερη πενταετία της ιστορίας της. Και σε προσωπικό όμως επίπεδο είχε φτάσει η ώρα της αναγνώρισης, αφού όλη η Ευρώπη υποκλήθηκε το 1991 στο ποδοσφαιρικό ταλέντο του Ρωμάριο, όταν και κατέκτησε τον τίτλο του καλύτερου ποδοσφαιριστή της γυραιάς Υπήρου. Το 1993 ήταν η χρονιά ορόσημος στην καριέρα του, με τη μετακίνησή του στο καμάρι της Καταλωνίας, τη μεγάλη Μπαρτσελώνα του Γιόχαν Κρόιφ. Παρά τα προβλήματα στις σχέσεις του με τον υπτάμενο Ολλανδό, ο Βραζιλιάνος στην πρώτη του σεζόν με τα χρώματα της Μπάρτσα έστειλε σε 33 συναντήσεις 30 φορές την μπάλα στα αντίπαλα δίχτυα, οδηγώντας εκ του ασφαλούς την ομάδα της Καταλωνίας στην κατάκτηση του πρωταθλήματος. Όταν μάλιστα η αντιπαράθεσή του με τον Κρόιφ έφτασε σε οριακό σημείο και με αφορμή τα συχνά ταξίδια του στην χώρα της Σάμπας για το καρναβάλι αλλά και για άλλους προσωπικούς λόγους, ο Ολλανδός τεχνικός φρόντισε να του τραβήξει το αυτί. Με αποτέλεσμα, ο Ρο να αναρωτηθεί δημόσια ποιος νομίζει ότι είναι αυτός ο Γιόχαν Κρόιφ. Ο ίδιος μάλιστα, επιδεικνύοντας τον γνωστό ναρκισσισμό του, δήλωσε ότι μετά τους Πελέ και Μαραντόνα αυτός είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής όλων των εποχών παγκοσμίως, αναγκάζοντας τους απανταχού ειδικούς να εκφραστούν με τα χειρότερα λόγια για τον χαρακτήρα και την προσωπικότητά του. Ο Μπαϊσίνιο, σε ελεύθερη μετάφραση ο Κοντούλης, ένα από τα επίθετα που του έχουν κολλήσει, είχε φροντίσει να τοποθετήσει 2 αφίσες στην είσοδο μιας τουαλέτας σε περιοχή του Ρίο. Στη μία ήταν το πρόσωπο του Εντμούντο και στην άλλη αυτό του Μάριο Ζαγκάλο. Δεν δίστασε μάλιστα να επιτεθεί φραστικά και στον Ζίκο, χαρακτηρίζοντάς τον γεννημένο ητοπαθή. Την δεύτερη χρονιά στην Καταλωνία ταλαιπωρήθηκε από τραυματισμούς, με αποτέλεσμα να αγωνιστεί μόνο σε 13 παιχνίδια, σημειώνοντας 4 γκολ, επίδοση που είναι μακράν η χειρότερη στην ένδοξη καριέρα του. Το καλοκαίρι του 1994 ο βραχής όμως Βραζιλιάνος μάγεψε και τους φιλάθλους που γέμισαν τα γήπεδα της Αμερικής στο πλαίσιο του Μουντιάλ. Μαζί με τον Μπεμπέτο ανέβασαν σε Σελεσάο στην κορυφή του κόσμου, ζωγραφίζοντας ποδοσφαιρικές στιγμές μοναδικής ομορφιάς στον πράσινο καμβά του ποδοσφαίρου. Αναδείχθηκε δεύτερο σκόρερ του παγκοσμίου κυπέλου με 5 αποφασιστικά τέρματα και πίσω από τους Στόιτσκοφ και Σαλένκο, που με 6 τέρματα έκαστος πήραν την πρωτιά σου σκόρερ, αλλά όχι και το βαρύτιμο τρόπαιο που κατέληξε στην Βραζιλία. Ψηφίστηκε ως ο κορυφαίος ποδοσφαιριστής διοργάνωσης και να φανταστεί κανείς ότι ο Κάρλος Αλμπέρτο Παρέιρα και ο Μάριο Ζαγκάλο δεν τον υπολόγιζαν πριν από την διοργάνωση, καλώντας τον μόλις στο τελευταίο παιχνίδι των προκριματικών. Η απόδοσή του όμως στην αποφασιστική σημασίας αναμέτρηση με την Ουρουγουάη και η νίκη της Σελεσάου με 2-0 με εισάριθμα δικά του τέρματα ήταν το εισιτήριο για την τελική φάση.
Και βέβαια δεν έχασαν. Το 1995 επέστρεψε στα πάτρια εδάφη, αυτή τη φορά όμως για να αγωνιστεί στην Φλαμέγκο, μεταγραφή που σύμφωνα με τον ίδιο άγγιξε το αστρονομικό ποσό για την εποχή εκείνη στην Βραζιλία των 4,5 εκατομμυρίων δολαρίων. Πιστός και ακριβής στο ραντεβού του με την αντίπαλη Εστία Ορό, αναδείχθηκε την δεύτερη χρονιά πρώτο σκόρερ με 26 γκολ και η Φλαμέγκο πρωταθλήτρια στην περιφέρεια του Ρίο, ενώ η παραγωγικότερη σεζόν του ήταν η πρώτη με 33 γκολ. Εν συνεχεία πέρασε για ένα φεγγάρι και από την Βαλένθια, χωρίς ωστόσο να καταφέρει να προσαρμοστεί στις απαιτήσεις της ομάδας, ούτε καν στο δεύτερο περασμά του από τις νυχτερίδες, με αποτέλεσμα να επιστρέψει εκ νέου στη Βραζιλία, όπου και αγωνίστηκε διαδοχικά στην Φλαμέγκο, στην Βάσκο ντα Γκάμα και στην Φλουμινέντσε. Στόχος του μέχρι τη μέρα που θα κρεμάσει τα ποδοσφαιρικά του παπούτσια, σύμφωνα με τον ίδιο πάντα, τα 1000 γκολ. Μέχρι στιγμής φέρεται να έχει ξεπεράσει τα 822, χωρίς βέβαια να μπορεί κανείς να πάρει όρκο, καθώς μερικές πηγές δεν μπορούν να επιβεβαιωθούν. Πάντως από το 86 μέχρι το 2004 σε 566 επίσημα παιχνίδια σε συλλογικό επίπεδο είχε αναγκάσει 462 φορές τους αντιπάλους goalkeeper να μαζέψουν την μπάλα από την εστία τους, ενώ αποτελεί μέλος ενός ιδιαίτερου κλαμπ ποδοσφαιριστών, αυτών που έχουν σημειώσει περισσότερα από 50 γκολ με φανέλα της εθνικής τους ομάδος. Όσο για το μέλλον, ουδής γνωρίζει. Ο ίδιος πάντως ξεκαθαρίζει ότι δεν θα γίνει ποτέ προπονητής, ιδιότητα την οποία άλλωστε πάντα απεχθανόταν, όπως και την προπόνηση. Ο ίδιος δεν αποκλείει το γεγονός να ασχοληθεί κάποια στιγμή με την πολιτική. Το μόνο σίγουρο πάντως είναι η αγάπη του για τα φτωχά παιδιά της χώρας του, για τα οποία θα μπορούσε να κάνει τα πάντα.